Η φιέστα της κρίσης. Η άνοδος του φασισμού πριν 8 δεκαετίες άφησε πίσω του εκατομμύρια νεκρούς, τραυματίες και άλλες εκατοντάδες πληγές. Μια από αυτές είναι και ο θεσμός των μαθητικών παρελάσεων, όπου συνδέθηκε με την εδραίωση ολοκληρωτικών καθεστώτων. Ένα από αυτά είναι και του Μεταξά, του οποίου το όχι τιμάται σήμερα. Η Ελλάδα είναι η τελευταία χώρα που διατηρεί ακόμα αυτό το φασιστικό θεσμό. Ο μόνος δρόμος είναι ότι σώσει και πόλη, εμπρός, λαέ, ισχύει στο κεφάλι. Ο μόνος δρόμος είναι ότι σώσει και πόλη. Ανέκαθεν, πόσο μάλλον σε περίοδους κρίσης, οι από πάνω ακολουθούν την τακτική του διέρη και βασίλευε. Εμπρός, λαέ, ισχύει στο κεφάλι. Ο μόνος δρόμος είναι ότι σώσει και πόλη. Ισχύει στο κεφάλι. Ο μόνος δρόμος είναι ότι σώσει και πόλη. Όσο και αν η φάση έχει το χαβαλέ της και φαίνεται αθώα για τους μαθητές, η παρέλαση διοχετεύει υποσυνείδητα, ρατσιστικά, αναχρονιστικά και εθνικιστικά πρότυπα στα μυαλά των μικρών παιδιών. Και όσο η κρίση εντείνεται και η επίθεση αυξάνεται, άλλο τόσο αυτοί θα προβάλλουν την εθνική ενότητα και τον πατριωτισμό ως κίνητρο για περαιτέρω θυσίες. Εμείς σε αυτούς λέμε το δικό μας όχι. Διαγράφεται με ανυπακοή, αγώνας, ρίξη, ανατροπή. Όσο μας χωρίζουν σε Έλληνες και ξένους, εμείς λέμε αδέρφια μας όλοι οι μετανάστες. Όσο επικαλούνται την εθνική ενότητα, τόσο εμείς λέμε πως είναι μια παγίδα. Η επίθεση αυτή τη στιγμή είναι ενάντια στην εργατική τάξη, τα κατώτερα δηλαδή στρώματα, δηλαδή εμάς. Το ζητούμενο είναι η ταξική ενότητα. Φέτος, παρελάσεις των λυκείων δεν θα γίνουν. Φοβούνται τις αντιδράσεις των μεγαλύτερων μαθητών. Ο φόβος άλλαξε στρατόπεδο. Ας γίνει η κρίση ευκαιρία για την ανατροπή τους. Όποιος νιώθει την ανάγκη να τιμήσει τους νεκρούς, ας πολεμήσει για ό,τι πολέμησαν και εκείνοι. Για ελευθερία. Πρωτοβουλία μαθητών 4ου Γενικού Λυκείου Ζωγράφου.